4.000 χρόνια πριν από τον Κολόμβο, οι αρχαίοι Έλληνες και κυρίως οι Μινωίτες είχαν επισκεφτεί την Αμερική. Γνώριζαν ήδη την ύπαρξη της Αμερικανικής Υπήρου. Ο Διογέννης σε μία συζήτηση με τον Μέγα Αλέξανδρο του είπε: «Ακόμα και αν περάσεις τις στήλες του Ηρακλέους και διανύσεις όλο τον ωκεανό και κατακτήσεις αυτή την Ήπειρο που είναι μεγαλύτερη από την Ασία και δεν ωφελήσεις τον λαό, πάλι δεν θα είσαι ωφέλιμος επειδή δεν ωφελείς το σύνολο». Είναι πασιφανές ότι ο Διογέννης μιλάει για την Αμερικανική Ήπειρο, που σημαίνει ότι εκείνη την εποχή γνώριζαν για την ύπαρξη της Αμερικής. Στην αρχαία Κρήτη, εκτός από τον πολιτισμό, οι Μινωίτες είχαν τη μεγαλύτερη θαλάσσια δύναμη σε όλη τη Μεσόγειο και ήταν θαλασσοκράτορες. Η Κνωσσός είναι το αρχαιότερο πολιτιστικό κέντρο σε όλη την Ευρώπη. Ετοίμασαν το στόλο τους για το μεγαλύτερο υπερατλαντικό ταξίδι πέρα από τις Ηράκλειες στήλες. Έφτασαν στη Βόρεια Αμερική στις ακτές του Καναδά και γνώρισαν τους ηθαγενείς Αμερικανούς γνωστοί ως Ινδιάνοι. Στο σημείο που έφτασαν το ονόμασαν Νέα Γη και άφησαν τους πρώτους απογόνους. Δεν είναι τυχαίο που οι Ινδιάνοι έχουν την ίδια φιλοσοφία με τους αρχαίους Έλληνες. Λάτρευαν τη φύση και έδειχναν μεγάλο σεβασμό. Στην περιοχή γύρω από τη λίμνη Σουμπέριορ και στο νησί Ρόιγιαλ έγιναν οι μεγαλύτερες εξορίξεις χαλκού μεταξύ 2400 και 1200 π.Χ. Ο Πλούταρχος αναφέρει για την Αμερική: «Όσο για τη Μεγάλη Ήπειρο, από την οποία τριγυρίζεται σε κύκλο η Μεγάλη Θάλασσα, από τα άλλα νησιά απέχει λιγότερο, από την Ωγυγία όμως γύρω στα 5.000 στάδια και το ταξίδι γίνεται σε πλοία με κουπιά». Το 1450 π.Χ. βρέθηκε στο ακροτήρι της Σαντορίνης κάμπια φύλλων καπνού, εφόσον ως γνωστόν ο καπνός πρωτόφτασε στην Ευρώπη τον 16ο αιώνα. Τη γνώση τη χάσαμε όταν έκαψαν τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, καθώς ούτε η λογοτεχνία του Ομήρου δεν σώθηκε επειδή δεν έγραψε μόνο την Ιλιάδα και Οδύσσεια. Οι Μινωίτες ήταν οι γνωστοί τοξότες όπως και οι Ινδιάνοι όλος τυχαίως. Αργότερα πήγαν οι Μικηναίοι και έπειτα οι Σπαρτιάτες στη Νότια Αμερική, στη Χιλή. Οι Ινδιάνοι αποκαλούσαν γενικώς τους Έλληνες Παχάνα, που σημαίνει οι λευκοί θεοί. Κυρίως οι Ινδιάνοι Χόπι πίστευαν ότι οι θεοί τους είναι λευκοί. Σε μία προφητεία τους, είπαν ότι κάποτε θα εμφανιστούν λευκοί άνθρωποι σαν τους Παχάνα, αλλά δεν θα είναι οι Παχάνα. Γι' αυτό καλοδέχτηκαν τους Ευρωπαίους αδιαμαρτυρήτως, επειδή νόμιζαν ότι ήταν οι Έλληνες που είχαν έρθει χιλιάδες χρόνια πριν, και όταν κατάλαβαν το λάθος τους ήταν πλέον πολύ αργά. Σε μία γενετική μελέτη έδειξαν ότι οι Ινδιάνοι έχουν κρητικό DNA και μάλιστα σε 20.000 μέλη Ινδιάνικων φυλών. Ενδεχομένως ο τελευταίος των Μοϊκανών να ήταν Πατριωτάτσι.